να καταρρεύσουν σταδιακά και να πέσουν στη θάλασσα, απειλούνται ολόκληρα τμήματα του οδοστρώματος και των τυχωμάτων κατά μήκος του παραλιακού μετόπου του Κουμκαπί, όπου η διάβρωση γίνεται όλο και πιο έντονη. Χθες το απόγευμα, τμήμα του οδοστρώματος στην Ακτιμιαούλη μπροστά από την πύλη Σαμπιονάρα υποχώρησε, δημιουργώντας μια μεγάλη οπή. Θα χρειάζεται μια γενικότερη παρέμβαση σε όλο το κομμάτι της παραλίας, διότι είναι όλο υποσκαμμένο. Και κάποια στιγμή θα φεύγει τμήμα-τμήμα και θα καταλήγει στη θάλασσα. Η κινητοποίηση του Δήμου ήταν άμεση. Ο κίνδυνος όμως νέων καθιζήσεων του οδοστρώματος, όπως και κατάρρευσης τυχών, παραμένει. Εδώ και πολλά χρόνια περιμένουμε να παραλάβουμε ως Δήμος μια μελέτη αρχιτεκτονική, η οποία αφορά την περιοχή του Κουμκαπί. Δυστυχώς, οι ελεγκτικοί μηχανισμοί του κράτους και συγκεκριμένα το ελεγκτικό συνέδριο καταρχήν έχουν εμποδίσει αυτή τη διαδικασία, επικαλούμενοι διάφορους λόγους διαδικασιών. Χθες διαπιστώθηκαν και νέα ρήγματα και σπηλαιώσεις στην περιοχή του Κουμκαπί. Ο προμαχώνας Σαμπιονάρα, γνωστός σαν πύλη της Άμμου, έχει σημάδια διάβρωσης. Υπάρχει ένα ρήγμα απάνω στον επιπρομαχώνα, εδώ στον ανατολικό επιπρομαχώνα, και υπάρχει και ένα ρήγμα το οποίο δυστυχώς παρουσιάστηκε μετά τις έντονες φετινές βροχοπτώσεις στον επιπρομαχώνα και μάλιστα συμπεριλαμβάνει και τον Λέοντα της Βενετίας, ο οποίος είναι χαραγμένος επάνω του. Η αρχαιολογία είναι ήδη ενημερωμένη και παρακολουθεί την εξέλιξη του φαινομένου. Η λύση ωστόσο φαίνεται να αργεί και είναι αμφίβολο αν αποφευθούν απρόβλεπτες καταστάσεις, μιας και η μελέτη που θα σώσει το παραλιακό μέτωπο από τη διάβρωση δεν έχει καν εκπονηθεί. Αυτό θα πάρει χρόνια σίγουρα, για να υλοποιηθούν όλες αυτές οι μελέτες, να εκπονηθούν και να υλοποιηθούν. Από εκεί και πέρα το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι ουσιαστικά να δούμε πού δημιουργείται ένα πρόβλημα και να επεμβαίνουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Σήμερα το πρωί ξεκίνησαν οι εργασίες αποκατάστασης του οδοστρώματος στο σημείο που υπέστη καθίζηση και το μεσημέρι ο δρόμος δόθηκε και πάλι στην κυκλοφορία. Το Κουμκαπί δεν είναι η μοναδική περιοχή που απειλείται από τη διάβρωση. Το φαινόμενο παρατηρείται τα τελευταία 10 χρόνια σε όλο το βόρειο άξονα, από τα Χανιά μέχρι το Κολυμπάρι.